Λοιπόν, πού είμαστε μάγκες, τι κάνουμε, για πείτε μου. What the fuck? Παιδιά, γυρίζουμε και εδώ και παίζουμε μαγειράκια. Οκ. Ένας πουσάρι. Ένας είναι με ασπίδα εκεί πάνω. Τον βλέπω. Είμαστε ninja είμαστε, τι είμαστε, για πείτε μου λίγο. Παιδιά, oh fuck, πεθάναν όλοι. Say hi to the video, dude. I'm doing a video. What the fuck? Όχι. Λοιπόν, παιδιά, κάνουμε ένα intro τώρα. Να κάνουμε ένα intro. Για πείτε, παιδιά, τι κάνουμε εδώ. Πείτε για στο βίντεο, ρε παπάρες. Ναι, μπράβο. Γεια! Πες για τη μάνα τους. Πείτε για τη μάνα τους, αρέσει. Αγαπάω τη μάνα του Μάριο. Του Μάριο, πες, θα του κάνουμε και ένα βίντεο αφιέρωση. Τώρα το κάνω, σήμερα ή αύριο το κάνω. Αύριο βασικά, μάλλον. Παιδιά, όλοι μαζί, όλοι μαζί. Εδώ. Σαν αλφινή νίτζα. Πάμε στο B, στο B πάμε, στο B. Στο B, παιδιά. Πέθανε ο βόμβας. Πέθανε ο βόμβας. Όμιζι, τρέξτε για τη ζωή σας. Ένας πίσω μας, τον έφαγα. Παναγία μου. Πως έχω την κάτω πόρτα, πρόσχε. Μας την μπαίνουν οι τσιγαντιστές. Ωραίος, καλός. One kill from behind. Παιδιά, θα χάσουμε άμα δεν τραβασάρουμε. Πρέπει να μετραπούμε σε Ράμπο. Πρέπει να γίνουμε Ράμπο. Πάμε! Χωθείτε! Πού είναι ο γαμόμανο? Πού είναι ο γαμ... Δεν βλέπω και... Πού είναι το γαμόμανο, πού είσαι? Γαμόμανο. Αυτή η βόμβα και άμα είναι σε φάει, σε καλύπτω εγώ. Όχι. Από νίντζα έγινα... Θα μου το φάει. Ωραία, παπά. Δώσε ένα φυλάκι στη μάνα του Μάριου. Τελευταία λόγια. Ο Μάριος είναι πούστης. Το ήξερα όταν το πεις. Μάριε, πίσω σου είναι. Θα κάνει ninja diffusion. Θα κάνει ninja, όχι! Όχι! Του είπατε κάνει ninja diffusion και εγώ έπεσα μες στη θάλασσα, γαμώ! Κάτσε, αυτό να πελάει. Τέωμα! Ακούσε! Sniper! Έλα ρε. Ninja! Μάγκες όλοι εδώ. Fist me, daddy. Fix me daddy, fix. Εγώ δεν θα φαίνομαι, θα είμαι ένα με τη μούχλα εδώ πέρα, έτσι με μαύρος κιόλας. Μην με βιάζεις. Εγώ θα πέσω κάτω στο κόμμα. Εδώ πέρα. Και πως φάει. Σταμάτησε. Παιδιά, θα μας πάρουν ένα triple kill, το ξέρετε. Είναι κάποιος εκεί. Πού είναι? Να το. Έρχεται. Από εκεί πίσω. Πάμε. Όχι, είναι δύο. Τρέχω. Βοήθεια. Έπαιζε. Όχι ρε φίλε πάλι.
Έλα στη γωνία. Το βιάσεις. Ναι, δες. Σταμάτα, μην είναι λίγο κινητός. Δες είναι ακινητός. Ρε! Δες. Όχι! Έλα εδώ! Έλα εδώ να στο φιλήσω να περάσει! Έλα! Έλα να στο φιλήσω, έλα από εδώ να στο φιλήσω να περάσει. Έχω το μάγκης, έχω το. Νομίζω ότι πρέπει να φύγουμε από εδώ γιατί ήμασταν ήδη πριν εδώ. Εγώ είμαι ακόμα εδώ πέρα μέσα στο λάκκο. Όχι, είναι κάποιος εκεί, είναι κάποιος εκεί. Γιάλα. Μας στοχεύει με σνάιπερ. Ω, είναι κι άλλος. Μάλακα μη ήξερε ότι είναι ήμουν εδώ. Αδύνατο. Βάλε, κατρίδες την πάπα του εκεί. Παίρνω στο εκεί. Κόλλησε. Όχι. Ήρθε η ώρα για tryhard. Λες. Πάμε try hard. Ήρθε η ώρα να το γυρίσουμε. Αυτοί νομίζουν ότι είναι καλύτεροι από εμάς. Όχι φωνάξτε. Όχι, πιστεύετε ότι αυτοί είναι καλύτεροι από εμάς. Όχι, του πάτε! Σαν τον Μάριο! Μπορούμε να τους γαμίσουμε. Ναι! Θα το γυρίσουμε. Άρα! Χειρότερα τον Μάριο είναι. Χαγιατέρνη μου, γεια! Χαγιατέρνη! Hit marker. Τον πήρα, τον έφαγα μάγκες. Είναι ένας με μια ασπίδα του γαμιέ τη μάνα νομίζω. Κολλήσει. Ναι, τον είδα. Ακόμη στη γωνία είναι ο Μπάς. Ναι, το στοχεύει. Μπάς. Μάγκες, μόνο το γυρίσουμε. Πάμε. Το tryhard είναι real, μάγκες. Όχι! Όχι, ήταν στη γωνία. Πώς το πόνισε. Όχι! Μην το χάσει, πες του. Έλα, Μάκη. Μπορεί να τα καταφέρει. Παίζω εγώ. Εκεί πέρα πίσω κάθεται. Εκεί στο άνοιγμα. Ξέρω που Πέρα. κάθεται. Ωραία. Τόση από αριστερά τσέκαρε. Ωραίος, τσέκαρε. Δεξιά. Δεν είναι εκεί. Με το σάτος. Όχι! Όχι. Όχι. Α! Όχι. Όχι. Όχι, όχι. Όχι. Λοιπόν, δεν μπορεί να κάθεσαι πίσω μια ζωή. Πρέπει να το γιολάρεις. Νέο ηλίθιο. Και τα άρμη ρε μου λέει. Λέγα να πάει να κάνει πλάν στο beach. Και να φέψει. Στον πι θα πάει. Στον τι θα πάει. Στον πι θα πάει και θα φάει και ένα μήλο. Μαλάκα. Παιδιά, το ακούσατε όλοι. Αυτό σημαίνει καρκίνο στο λαιμό. Sorry παιδιά, έχω καρκίνο, τι να κάνουμε. Ο μαλάκα το Σέντριγκαν. 1v1 ο Νέκρομαν βιέσει το Σέντριγκαν. Φάτον. Όχι! Ξέρω όλους ακόμη θα γράφουν μαλάκα έχει κάνει. Ρε το πέτυχα. Κοίτα εδώ, πέτυχα την ασπίδα. Χαξ. Δεν πειράζει μάγκες. Σημασία έχει ότι προσπαθήσω κάπου εκεί.